Στην καρδιά της Ελλάδας, στη Δυτική Θεσσαλία, βρίσκεται ο νομός Τρικάλων, ένας από τους πλουσιότερους σε φυσικές ομορφιές και ιστορικά μνημεία νομούς. Περιλαμβάνει δύο επαρχίες, των Τρικάλων και της Καλαμπάκας, που εκτείνονται σε 3.367 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ενώ ο πληθυσμός τους αγγίζει τους 140.000 κατοίκους. Στους προϊστορικούς χρόνους, η περιοχή των Τρικάλων κατοικούνταν από τους πελασγούς. Γύρω στα 1900 π.Χ. εμφανίζονται στην περιοχή της Πίνδου τα πρώτα ελληνικά φύλλα. Οι Βιωτοί, οι Αρκάδες, οι Ίωνες, οι Αθαμάνες, οι Έθικοι και οι Θεσσαλοί. Η πιο σημαντική προϊστορική κατοίκηση ολόκληρης της Θεσσαλίας εντοπίζεται στο σπήλαιο της Θεόπετρας. Ευρήματα εντός του σπηλαίου, όπως ίχνη ανθρώπινων βημάτων, που χρονολογούνται πριν από 50.000 χρόνια περίπου, καθώς και ένας ανθρώπινος σκελετός 14.500 ετών, αποδεικνύουν τη συνεχή κατοίκησή του από τη μέση παλαιολιθική εποχή έως το τέλος της νεολιθικής. Στη θέση όπου σήμερα βρίσκεται η πόλη των Τρικάλων, βορειοανατολικά του Λιθαίου ποταμού, βρισκόταν κατά τους μικηναϊκούς χρόνους η πόλη Τρίκα ή Τρίκη. Ο Όμηρος αναφέρει ότι η Τρίκη, η Ιθόμη και η Ιχαλία έλαβαν μέρος στην Τροϊκή εκστρατεία με επικεφαλής τους βασιλείς τους Μαχάωνα και Ποδαλήριο, γιους του Ασκληπιού. Τα Τρίκαλα από την αρχαιότητα θεωρούνται ως η πατρίδα του περίφημου ιατρού Ασκληπιού και ως έδρα του επιφανέστερου ιερού του Ασκληπιείου. Η ανέβρεση του Ασκληπιείου Τρίκης αποτέλεσε στόχο των αρχαιολογικών ανασκαφών ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα. Τα μέχρι σήμερα ευρήματα συνίστανται από λείψανα παλαιότερα της κλασικής εποχής, τμήματα του υπόκαυστου ρωμαϊκών λουτρών και ερείπια ελληνιστικού κτηρίου με ψηφιδωτό δάπεδο που αναπαριστά γνωστή μυθολογική σκηνή από τον Διονυσιακό κύκλο. Ισχυρές πολιτείες οικοδομήθηκαν κατά την αρχαιότητα στην ευρύτερη περιοχή των Τρικάλων, καθώς και σε ολόκληρη τη Θεσσαλία, κυρίως λόγω του έφορου εδάφους. Ερείπια από τα τείχη των κάστρων τους σώζονται μέχρι τις μέρες μας. Το πιο σημαντικό κάστρο και ίσως το επιβλητικότερο βρίσκεται στην κορυφή του βουνού Τσέβρεχο των Χασίων. Τα τείχη του, που χρονολογούνται μεταξύ 5ου και 2ου αιώνα π.Χ. και αποτελούνται από μεγάλες πελεκυμένες πέτρες, θυμίζουν μικηναϊκά τείχη. Η ταύτιση του κάστρου της Αγρελιάς με την ομηρική Ιχαλία είναι μια υπόθεση που μπορούν να επιβεβαιώσουν μόνο συστηματικές ανασκαφές. Στη θέση Παλαιογαρδίκη σώζονται τα ερείπια του τείχους της πόλεως του αρχαίου Πελιναίου, το οποίο άκμασε από τον 6ο μέχρι τον 4ο π.Χ. αιώνα. Από το Πελιναίον κατάγονταν δύο σπουδαίοι αθλητές της αρχαιότητας, ο Φρικίας, που υπήρξε 2 φορές Ολυμπιονίκης, και ο γιος του Υποκλής, ο οποίος νίκησε στα Πύθια. Στα ελληνιστικά και ρωμαϊκά κυρίως χρόνια άκμασε η πόλη Γόμφη, 15 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά των Τρικάλων. Οι Γόμφοι καταλήφθηκαν το 48 π.Χ. από τα στρατεύματα του Ιουλίου Καίσαρα. Ο ίδιος στα απομνημονεύματά του την αναφέρει ως την πρώτη πόλη της Θεσσαλίας που συναντά κανείς ερχόμενος από την Ήπειρο. Στην αντίθετη πλευρά του νομού, σε ένα βραχώδες ύψωμα κοντά στο χωριό Γριζάνο,
σώζονται ερείπια ενός μεγάλου βυζαντινού κάστρου, με περίμετρο αρκετών χιλιόμετρων και ύψος που στη βόρεια πλευρά φτάνει έως τα 8 μέτρα. Το κάστρο αυτό ήλεγχε προφανώς τα περάσματα από την Ελασσόνα και τον Κάτω Όλυμπο προς τη Δυτική Θεσσαλία. Η έφορη γη του απέραντου Θεσσαλικού κάμπου ήταν ο πυρήνας γύρω από τον οποίο αναπτύχθηκε η περιοχή στο πέρασμα των αιώνων. Οι εκτεταμένες καλλιέργειες που δημιουργήθηκαν ανήκαν σε λίγους ιδιοκτήτες, με αποτέλεσμα οι φυσικοί καλλιεργητές της γης να μην απολαμβάνουν τα αγαθά των κόπων τους. Οι Θεσσαλοί αυτοί αγρότες χρειάστηκε να δώσουν μεγάλους και μακροχρόνιους αγώνες ώσπου να γίνει πραγματικότητα η απαλωτρίωση των τσιφλικιών και η δικαιότερη διανομή του κλήρου. Το 1889 ο Γερμανός φιλόλογος και λαογράφος Γκούσταβ Βάιγκαντ, επισκεπτόμενος την πόλη, γράφει: «Σε έναν περίπατο μέσα στους δρόμους βλέπει κανείς μια ακμάζουσα πόλη που δείχνει τουλάχιστον όσον αφορά στο κέντρο εντελώς διαφορετική από τις τουρκικές πόλεις που είναι το ίδιο μεγάλες. Οι δρόμοι είναι λιθόστρωτοι και δεν λείπει ούτε ο φωτισμός με γκάζι». Μετά την απελευθέρωση από τους Τούρκους, η πόλη ρημοτομείται και οι νέοι γεωκτήμονες, πολλοί από τους οποίους ήρθαν από τις ακμάζουσες ελληνικές παροικίες του εξωτερικού, τονίζουν την παρουσία τους κτίζοντας όμορφα νεοκλασικά αρχοντικά. Στον 20ο αιώνα, οι δεκαετίες του 50 και του 60, με την έξαρση της εσωτερικής μετανάστευσης και το φαινόμενο της αστιφιλίας, υπήρξαν καθοριστικές, όχι μόνο για τη φυσιογνωμία της πόλης, αλλά και ολόκληρου του νομού. Σήμερα, τα Τρίκαλα διακρίνονται για τις μεγάλες και όμορφες πλατείες, τις κομψές γέφυρες, τα παραδοσιακά δρομάκια και τα μεγάλα δροσερά πάρκα που περιβάλλουν την πόλη. Σε ένα από αυτά, στην ανατολική πλαγιά του λόφου του προφήτη Ηλία, μέσα στα Πεύκα, βρίσκεται ο ζωολογικός κήπος, το αγαπημένο μέρος των μικρών τρικαλινών. Στα βόρεια της πόλης δεσπόζει με τον επιβλητικό του όγκο, αγέροχο, το μεσαιωνικό φρούριο των Τρικάλων. Κτίστηκε πάνω σε αρχαίο φρούριο και ανακαινίστηκε τον 6ο αιώνα μετά Χριστό επί αυτοκράτορα Ιουστινιανού. Στο τρίτο και υψηλότερο διάζωμα του φρουρίου κατέληγε το υπόγειο υδραγωγείο της πόλης, το οποίο ξεκινούσε από την Καλαμπάκα. Ο Λιθαίος ποταμός που διασχίζει την πόλη απ' άκρη σ' άκρη υπήρξε πάντα το στολίδι της. Κατά τη μυθολογία ήταν γιος της Λύθης, ενώ στις όχθες του πίστευαν ότι γεννήθηκε ο Ασκληπιός, ο θεός της ιατρικής. Σήμερα τα ψηλά πλατάνια και οι αγριοκαστανιές που σκιάζουν τις όχθες του, μαζί με τα δέντρα των γύρω πλατιών, δημιουργούν ένα μοναδικό πνεύμονα πρασίνου στο κέντρο της πόλης. Ενώ χαρακτηριστικές είναι και οι γέφυρες που συνδέουν τις όχθες του ποταμού με πιο σημαντική την κεντρική, η οποία κατασκευάστηκε το 1886 στη Γαλλία. Ένα από τα αναπόσπαστα στοιχεία της ταυτότητας της πόλης είναι η παραδοσιακή συνοικία Βαρούσι. Το Βαρούσι εκτείνεται κατά μήκος της ανατολικής πλευράς του φρουρίου έως τις νότιο-ανατολικές παρυφές του λόφου του προφήτη Ηλία. Η προνομιούχα θέση του, λόγω της προστασίας που παρέχουν οι δύο λόφοι, εξηγεί ίσως την αδιάλειπτη κατοίκηση αυτού του συνοικισμού στο πέρασμα του χρόνου.
Τα παλιά βαρουσιώτικα σπίτια βορειοελλαδίτικου ρυθμού άρχισαν να κτίζονται κυρίως από τα μέσα του 19ου αιώνα. Τα ισόγειά τους είναι φτιαγμένα με γερούς πέτρινους τοίχους, ενώ οι όροφοι με πιο ελαφρά υλικά. Τα περισσότερα είναι βαμμένα άσπρα, μερικά στο χρώμα της όχρας και άλλα λουλακί. Τα στενά και ελικοειδή δρομάκια, πάνω από τα οποία προεξέχουν τα σαχνησιά των σπιτιών, προσδίδουν μια ιδιαίτερη γραφικότητα στη συνοικία. Στο Βαρούσι βρίσκονται 8 εκκλησίες, οι περισσότερες και οι παλαιότερες της πόλης. Μεταξύ αυτών, ο ναός των Αγίων Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού, ο οποίος ανακαινίστηκε εκ βάθρων και ιστορήθηκε το 1575, και της Αγίας Επισκέψεως, η οποία ανακαινίστηκε το 1863 και υπήρξε μητροπολιτικός ναός των Τρικάλων. Αφήνοντας το Βαρούσι και περνώντας το Λιθαίο, συναντούμε την οδό Ασκληπιού, τον πιο πολυσύχναστο δρόμο της πόλης. Η Ασκληπιού αποτελεί το κέντρο της κοσμικής ζωής της και σημείο συνάντησης τρικαλινών κάθε ηλικίας. Είναι ιδανική επιλογή για καφέ και βόλτα, αλλά και μέρος από όπου οι νέοι ξεκινούν τη βραδινή τους διασκέδαση στα νυχτερινά κέντρα της πόλης. Σε ένα παραδοσιακό κτίριο επί της οδού Γαριβάλδη, στο κέντρο της πόλης, στεγάζεται το Δημοτικό Λαογραφικό Μουσείο Τρικάλων. Σε αυτό το χώρο, ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα, παρατηρώντας τα κάθε λογής εκθέματα, να ανασυνθέσει το πλούσιο και πολύμορφο παρελθόν του λαϊκού πολιτισμού της περιοχής. Το τέμενος του Οσμάν Σάχ, το σημαντικότερο τέμενο στην Ελλάδα, περισσότερο γνωστό ως Κουρσούμ Τζαμί, αποτελεί ένα από τα πλέον χαρακτηριστικά πολιτιστικά μνημεία της πόλης. Ο Οσμάν Σάχ Μπέι, εγγονός του Σουλτάνου, στα μέσα του 16ου αιώνα βρέθηκε εξόριστος στα Τρίκαλα, όπου και χρηματοδότησε την ανέγερση του θαυμάσιου αυτού οικοδομήματος. Το σχεδιασμό και την υλοποίηση του έργου έφερε σε πέρας ο περίφημος αρχιτέκτονας Σινάν, ελληνικής καταγωγής, και αποτελεί μάλιστα το μοναδικό έργο του σε ελληνικό έδαφος. Μεταξύ του φρουρίου και του ναού του Αγίου Στεφάνου συναντούμε το πετρόκτιστο κτίριο της Δωροθέας Σχολής, που σήμερα στεγάζει τη Δημοτική Πινακοθήκη της πόλης. Το κτίριο ανοιγέρθη το 1875 με φροντίδα και δαπάνη του φωτισμένου ιεράρχη Μητροπολίτη Δωροθέου Σχολαρίου. Η Μεγάλη Εβδομάδα είναι ένα σημαντικό γεγονός για τη ζωή της πόλης.
Στο αποκορύφωμά της, τη Μεγάλη Παρασκευή, σε όλους τους ναούς των Τρικάλων γίνεται με ιδιαίτερη κατάνοιξη ο στολισμός του επιταφείου. Η πομπή των πιστών που συνοδεύει τους επιταφείους ξεκινά από τους ναούς της πόλης και διασχίζοντας τους δρόμους της καταλήγει στην κεντρική πλατεία. Τελευταία φτάνει η πομπή του επιταφείου του Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Νικολάου. Το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου έρχεται η λύση του Θείου Δράματος με την ακολουθία και τον όρθρο της Αναστάσεως. Η μεγάλη γιορτή του Πάσχα με την Ανάσταση του Χριστού συνοδεύεται από τον ερχομό της Άνοιξης. Ενώ τα ψηλά βουνά της Πίνδου είναι ακόμη κάτασπρα από το χιόνι, στον κάμπο τα δέντρα ανθίζουν και η φύση γεμίζει αγριολούλουδα. Την Άνοιξη και η πόλη αλλάζει. Αρχίζουν οι περίπατοι, τα πάρκα και οι πλατείες σιγά σιγά γεμίζουν. Οι εκδρομείς καταφθάνουν στην πόλη και σχεδιάζουν τις πρώτες εξορμήσεις τους, καθώς ο νομός προσφέρεται για περιηγήσεις και ποικίλες δραστηριότητες στα ανθισμένα τοπία του. Στα βουνά τα χιόνια λιώνουν. Τα νερά του ποταμού Αχελώου γίνονται ορμητικά και αποτελούν ιδανικό τόπο για δραστηριότητες όπως κανό, καγιάκ και ράφτινγκ. Δίπλα στον ποταμό, στην περιοχή 3 ποτάμια, προβλέπονται ειδικές εγκαταστάσεις για την εξυπηρέτηση των αθλημάτων αυτών. Η μεγάλη μάχη για το φετινό κύπελο UEFA μόνο στην ΕΤ1. Στον Ντεκουίτ του Ρότερνταμ, Φέγενορντ και Ντόρτμουντ κυνηγούν τον ευρωπαϊκό τίτλο σε μια μονομαχία που αναμένεται να κόψει την ανάσα. Τετάρτη 8 Μαΐου στις 10 παρατέταρτο το βράδυ, το πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης σας μεταφέρει στον τελικό του κυπέλου UEFA. Φέγενορντ, Ντόρτμουντ, μόνο στην ΕΤ1. Την Άνοιξη, σε πολλά χωριά, μπορεί να συναντήσει κανείς παλιά γραφικά έθιμα. Ένα τέτοιο έθιμο είναι και αυτό που γίνεται κάθε χρόνο στη γιορτή του Αγίου Γεωργίου στο χωριό Καστράκι. Στα παλιά τα χρόνια, ένας Τούρκος αξιωματούχος της περιοχής πήγε να κόψει ξύλα στο βακούφικο δάσος. Τότε με μιας μαρμάρωσε για την ιερόσιλη πράξη του. Όταν το έμαθε η γυναίκα του, έτρεξε να ζητήσει βοήθεια από τον Αγιώργη, προσφέροντας το μαντίλι της. Αμέσως ο άντρας της ξεμαρμάρωσε. Από τότε, λένε, νεαροί καστρακινοί, ζωσμένοι με πολύχρωμα μαντίλια, κάθε χρόνο αναρριχώνται στο βράχο, όπου μέσα σε μια εσοχή του βρίσκεται το μοναστήρι του Αγιώργη. Σκοπός τους είναι να αντικαταστήσουν τα παλιά μαντίλια με τα καινούρια που προσφέρουν οι γυναίκες του χωριού στον Άγιο, ο οποίος γι' αυτό το λόγο ονομάζεται Αγιώργης ο Μαντιλάς.
Την τελευταία Κυριακή του Μαΐου, στο χωριό Περτούλη, στη θέση Περτουλιώτικα Λιβάδια, γίνεται κάθε χρόνο το Πανελλήνιο Αντάμωμα των Σαρακατσάνων. Οι Σαρακατσάνοι σπέβδουν από όλα τα μέρη της Ελλάδος, αλλά και του εξωτερικού, για να συναντηθούν στους κοινούς τόπους καταγωγής, να χορέψουν, να αναβιώσουν παλιά έθιμα, δρόμενα και λαϊκά αγωνίσματα. Είναι ο Σύλλογος Κορδελιού. Οι Σαρακατσάνοι είναι μία από τις παλαιότερες φιλετικές ομάδες που ζουν στο νομό Τρικάλων. Οι πολυπληθέστερες ομάδες του νομού είναι οι Καραγκούνιδες που κατοικούν στα Παιδινά, οι Χασιώτες που κατοικούν στα χωριά της χαμηλής οροσειράς των Χασίων, οι Βλάχοι που κατοικούν στην περιοχή του Ασπροποτάμου και τα χωριά στον άνω ρου του Ποινιού και οι Ορεσίβοι Κατσακιόριδες που κατοικούν στον Κόζιακα και τα άλλα βουνά της Πίνδου. Πάνω από την πόλη της Καλαμπάκας και το χωριό Καστράκι, στους πρόποδες των Χασίων, υψώνονται σιωπηλοί και υποβλητικοί οι βράχοι των μετεώρων, σαν ένα μεγάλο λίθινο δάσος που όμοιό του δεν υπάρχει στον κόσμο. Εδώ, κατά την ύστερη βυζαντινή περίοδο, ήρθαν και εγκαταστάθηκαν εκατοντάδες μοναχοί, επιδιώκοντας τη μεταρσίωση μέσα από την προσευχή, τη στέρηση και τον κίνδυνο. Μετέωρα ονομάστηκε από τον Αθανάσιο τον Μετεωρίτη ο Πλατής Λίθος, όταν πρωτοανέβηκε σε αυτόν το 1344. Αργότερα το όνομα γενικεύτηκε για όλους τους βράχους. Σύμφωνα με τις υπάρχουσες πληροφορίες, ο οργανωμένος μοναχισμός στην περιοχή αναπτύχθηκε από τον 9ο αιώνα. Από τον 12ο όμως αιώνα άρχισε η συστηματική εγκατάσταση μοναχών και η ίδρυση μοναστηριών πάνω στους βράχους. Έτσι, σιγά σιγά οργανώθηκε μια μεγάλη μοναστική πολιτεία, η δεύτερη μετά το Άγιον Όρος. Προσεγγίζοντας τα Μετέωρα, το πρώτο μοναστήρι που συναντούμε είναι αυτό του Αγίου Νικολάου του Αναπαυσά, το οποίο αγιογραφήθηκε το 1527 από τον περίφημο κριτικό ζωγράφο Θεοφάνη Στρελίτζα. Πιο πάνω συναντούμε τη γυναικεία Μονή Ρουσάνου ή Αγίας Βαρβάρας. Απέναντι βλέπουμε τη Μονή Βαρλαάμ, ονομαστή για το πλούσιο σκευοφυλάκιο και τη βιβλιοθήκη της. Οι τοιχογραφίες του καθολικού της αποδίδονται στον ονομαστό ζωγράφο Φράγκο Κατελάνο. Πιο ψηλά δεσπόζει η Μονή της Μεταμορφώσεως ή Μεγάλου Μετεώρου, κτισμένη στον ψηλότερο και μεγαλύτερο σε επιφάνεια βράχο. Το καθολικό του μοναστηριού ξεχωρίζει τόσο για την αρχιτεκτονική του, όσο και για τις τοιχογραφίες του. Νότια της Μονής Ρουσάνου συναντούμε το μοναστήρι της Αγίας Τριάδος, που βρίσκεται ψηλά, στον ομορφότερο βράχο των Μετεώρων. Στο τέλος της διαδρομής μας φτάνουμε στη γυναικεία Μονή του Αγίου Στεφάνου, στην οποία βρίσκεται ένα από τα πιο σπουδαία μοναστηριακά μουσεία. Οι πρώτοι αναρριχητές των Μετεώρων ήταν μοναχοί, οι οποίοι πριν από 800 περίπου χρόνια ανέβηκαν στους βράχους από τα πιο βατά σημεία τους με πασάλους που έμπηγαν σε αυτούς.
Σήμερα η αναρρίχηση αποτελεί μια ειδική αθλητική δραστηριότητα. Εκατοντάδες ορειβάτες αλπινιστές έρχονται κάθε χρόνο και επιχειρούν αναρριχήσεις στους βράχους των μετεώρων, ένα από τα γνωστότερα διεθνώς αναρριχητικά πεδία. Και η πόλη της Καλαμπάκας επίσης παρουσιάζει πολύπλευρο ενδιαφέρον και αξίζει να μείνει κανείς αυτήν και να την περιηγηθεί. Στη θέση της σημερινής πόλης, κατά τους αρχαίους χρόνους, βρισκόταν το Αιγίνιον, το οποίο αναφέρεται από αρχαίους συγγραφείς και μαρτυρείται σε ενδυχισμένη αναθηματική επιγραφή που υπάρχει στον παλιό ναό του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Το σημαντικότερο μνημείο της Καλαμπάκας είναι ο Βυζαντινός ναός της Κινήσεως της Θεοτόκου. Ο ναός αυτός ανοιγέρθη μεταξύ του 10ου και των αρχών του 11ου αιώνα, επάνω σε ερείπια τρίκλητης παλαιοχριστιανικής βασιλικής. Στην νότια πλευρά είναι εντυχισμένα πολλά αρχαία τμήματα αναγλύφων παραστάσεων και επιγραφών. Ο ναός παρουσιάζει ένα στοιχείο μοναδικό σε ολόκληρη την Ελλάδα, τον μαρμάρινο άμβονα, που έχει ανακατασκευαστεί στο μεγαλύτερο μέρος από αρχιτεκτονικά μέλη του παλαιοχριστιανικού άμβονα. Δύο φορές το χρόνο επιστρέφει στο ναό η αμφιπρόσωπη φορητή βυζαντινή εικόνα, η οποία στη μια πλευρά απεικονίζει την κοίμηση της Θεοτόκου και στην άλλη τη Σταύρωση του Χριστού. Κάτω από τα μετέωρα, στη σκιά των βράχων, βρίσκεται το γραφικό χωριό Καστράκι, που πήρε το όνομά του πιθανόν από ένα μικρό κάστρο, το οποίο παλιότερα έφραζε το στενό πέρασμα προς την Καλαμπάκα. Υπολογίζεται ότι κάθε χρόνο περνούν από την Καλαμπάκα και το Καστράκι πάνω από 3 εκατομμύρια επισκέπτες από την Ελλάδα και ολόκληρο τον κόσμο. Λόγω αυτής της μεγάλης τουριστικής κίνησης που παρουσιάζει η περιοχή, έχει δημιουργηθεί μια αξιόλογη υποδομή, η οποία περιλαμβάνει μικρές ή μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες, κάμπινγκ, χώρους αναψυχής, εστιατόρια, ταβέρνες και δίνει τη δυνατότητα στους επισκέπτες να απολαύσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τη διαμονή τους οποιαδήποτε εποχή του χρόνου. Τα αξιόλογα θρησκευτικά μνημεία του νομού δεν εξαντλούνται στα μετέωρα. Αφήνοντας την Καλαμπάκα με κατεύθυνση προς την ανατολική πλαγιά του Κόζιακα, συναντούμε τη Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου Βιτουμά, που ιδρύθηκε το 1161. Το καθολικό της Μονής, αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου, χτίστηκε το 1600 και ανήκει στον τύπο της τρίκλητης βασιλικής. Το μοναστήρι, μετά από το 1952, μετατράπηκε σε γυναικείο και ανακαινίστηκε χάρη στις προσπάθειες των μοναχών του. Αφήνοντας τη Μονή Βιτουμά με κατεύθυνση τη νότια πλευρά του Κόζιακα, συναντούμε εκτάσεις με μποστάνια και πλούσια περιβόλια. Τα φρούτα τους μπορεί να τα βρει ο επισκέπτης σε υπαίθρια πολιτήρια κατά μήκος του εθνικού και επαρχιακού οδικού δικτύου. Φτάνοντας στη νότια πλευρά του Κόζιακα, συναντούμε την πύλη. Τισμένη ανάμεσα στα βουνά των Αγράφων και των Κόζιακα, αποτελεί στην κυριολεξία είσοδο για τα χωριά της Πίνδου και την Ήπειρο. Στο συνοικισμό Πόρτα Παναγιά βρίσκεται ο ονομαστός Βυζαντινός ναός της, που παλαιότερα αποτελούσε το καθολικό σταυροπηγιακής μονής
η οποία έφερε το όνομα της ακαταμαχή του Θεοτόκου. Χτίστηκε το 1283 πάνω σε αρχαίο ναό από τον Σεβαστοκράτορα Ιωάννη Άγγελο Κομνηνό Δούκα. Στο μαρμάρινο τέμπλο του υπάρχουν δύο εξαιρετικά ψηφιδωτά, στα οποία εικονίζονται ο Χριστός και η Παναγία Βρεφοκρατούσα. Τα ψηφιδωτά αυτά είναι τοποθετημένα αντίθετα προς την επικρατούσα Ορθόδοξη παράδοση, δηλαδή αριστερά ο Χριστός και δεξιά η Παναγία. Κοντά στο ναό βρίσκεται ένα από τα χαρακτηριστικότερα μνημεία λαϊκής αρχιτεκτονικής, το τοξωτό γεφύρι της πύλης, το οποίο χτίστηκε το 1514 από τον Άγιο Βυσαρίωνα τον Γεφυροποιό. Το γεφύρι αυτό, που έχει μήκος 67 μέτρα, έως το 1936 ήταν το μοναδικό πέρασμα από τον κάμπο στα χωριά της Πίνδου. Βορειοδυτικά της πύλης, στη δυτική πλαγιά του Κόζιακα, μέσα σε μια γραφικότατη τοποθεσία, βρίσκεται η περίφημη Μονή Δουσίκου. Η Μονή επανιδρύθηκε από τον Άγιο Βυσαρίωνα μεταξύ του 1527 και του 1535. Το καθολικό του μοναστηριού έχει πλούσια και αξιόλογη αγιογράφηση, η οποία έγινε το 1557 από τον κορυφαίο Κωνσταντινοπολίτη ζωγράφο Τζόρτζι. Την περίοδο του καλοκαιριού, τα ψηλά βουνά της Πίνδου, με τις φυσικές ομορφιές και το δροσερό κλίμα, γίνονται πόλος έλξης για τους εκδρομείς. Ανηφορίζοντας στον ορεινό όγκο της Πίνδου, το πρώτο χωριό που συναντά κανείς είναι η γραφική Ελάτη, η οποία απέχει μόλις 15 χιλιόμετρα από την πύλη. Στη συνέχεια, το τοπίο επιφυλάσσει για τον επισκέπτη ένα αναπάντεχο θέαμα. Σε υψόμετρο 1150 μέτρων, το μεγαλύτερο δάσος ελάτης στην Ελλάδα διακόπτεται από τα πανέμορφα περτουλιώτικα λιβάδια. Τοπίο μαγευτικό, με πολλούς βιότοπους, συγκεντρώνει το ενδιαφέρον των παραθεριστών όλες τις εποχές του χρόνου. Από την περιοχή μάλιστα περνά και το ευρωπαϊκό μονοπάτι πεζοπορικών διαδρομών Ε4. Για τον ταξιδιώτη, μια άλλη σύντομη διαδρομή από τα μετέωρα για τα περτουλιώτικα λιβάδια είναι από το χωριό Διάβα και μέσω της γέφυρας Αμπελίων να συνεχίσει για τα χωριά Αμπέλια και Χρυσομιλιά. Το καλοκαίρι, στους ανοιχτούς και οργανωμένους χώρους αναψυχής, οι επισκέπτες μπορούν να επιδοθούν σε διάφορες δραστηριότητες. Εκτός από τις διαδρομές στους δασικούς δρόμους και τα μονοπάτια με ποδήλατα βουνού, την υπασία, την τοξοβολία και άλλα υπαίθρια σπορ, μπορούν να ανέβουν μέσα από εξαιρετικής ομορφιάς διαδρομές στην κορυφή του Κόσιακα, στα 1900 μέτρα, ή στην κορυφή Μπουντούρα, στα 2067 μέτρα. Μετά από μια μαγευτική διαδρομή 4 χιλιόμετρων, φτάνουμε στο χωριό Νεραϊδοχώρη. Από εδώ πέρασε και δίδαξε το 1777 ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Σε μικρή απόσταση από το χωριό βρίσκεται ο ναός της Αγίας Παρασκευής, αξιόλογο μνημείο του 18ου αιώνα που άλλοτε αποτελούσε το καθολικό του ομώνυμου μοναστηριού. Από τον βράχο που δεσπόζει στην κοιλάδα του Περτουλιώτη μπορεί να δει κανείς τα γραφικά χωριά Πύρα,
Δέση, Άγιο Νικόλαο και Δροσοχώρη, που είναι χτισμένα στις πλαγιές ενός μεγάλου φαραγγιού. Τα χωριά αυτά περιβάλλονται από δάση όπου κυριαρχεί ο έλατος, με αποτέλεσμα να συγκεντρώνουν μεγάλους πληθυσμούς από την άγρια πανίδα της Νοτίου Πίνδου. Με κατεύθυνση προς τις πηγές του Αχελώου συναντούμε τα χωριά Αγία Παρασκευή ή Τζούρτζια, Πολυθέα, Μιλιά, Κατάφυτο, Ανθούσα, καθώς και το βορειότερο χωριό του Ασπροποτάμου, το ιστορικό Χαλίκι. Το Χαλίκι, χτισμένο στα ριζά του όρους Λάκμος ή Περιστέρι, με πρόσβαση προς το Μέτσοβο, αποτελεί φυσικό σύνορο με τον ομό Ιωαννίνων. Από την ψηλότερη κορυφή του, στα 2.295 μέτρα, κοντά στις πηγές του Αχελώου, η θέα είναι ονειρική. Στη θέση Βουρλίγκα, το χειμώνα σχηματίζεται μια μικρή παγωμένη λίμνη, που η παράδοση τη θέλει να είναι καταφύγιο ενός στοιχιού, γι' αυτό και ονομάζεται Δρακόλιμνη. Το καλοκαίρι όμως φιλοξενεί τα κοπάδια των κτηνοτρόφων, που από την Άνοιξη έχουν επιστρέψει από τα χυμαδιά και βρίσκονται διάσπαρτα στα βοσκοτόπια της Πίνδου. Από το όρος Περιστέρι, στην καρδιά της Νοτίου Πίνδου, πηγάζει ο Αχελώος, ένας από τους μεγαλύτερους και θρυλικότερους ποταμούς της Ελλάδας. Κατά τη μυθολογία ήταν γιος του ωκεανού και της Τιθίος. Αυτή η καταγωγή του από τους Τιτάνες συνιστά και τη μυθική ερμηνεία της δύναμής του. Πατέρας των νυμφών και των σιρήνων, στην αρχαιότητα λατρευόταν ως θεός και σε πολλά μέρη απεικονίζεται σαν άνθρωπος με κεφάλι ταύρου. Κατά το Μεσαίωνα, οι κάτοικοι των παραποτάμιων περιοχών τον ονόμασαν και Ασπροπόταμο, λόγω της καθαρότητας των νερών του ή λόγω της άσπρης κήτης του από τις κροκάλες και τα χαλίκια. Τα γοργόρωα νερά του Αχελώου αποτελούν ιδανικό περιβάλλον για την ανάπτυξη της άγριας πέστροφας, ενός είδους που απαντάται μόνο στα ορεινά ποτάμια της Ελλάδας. Ακολουθώντας τη ροή του ποταμού, συναντούμε χωριά όπως το Γαρδίκι, το Αρματολικό, η Μεσοχώρα, το Παχτούρι. Τα ιστορικά χωριά του Ασπροποτάμου διατηρούν ακόμη και σήμερα τον παραδοσιακό και φιλόξενο χαρακτήρα τους, ενώ η πλούσια υδρόβια βλάστηση γύρω από τον Αχελώο, καθώς και οι πανύψηλες κορυφές δημιουργούν ένα τοπίο μοναδικό. Στη συνέχεια, διαμέσου των καταπράσινων χωριών Βαθύρεμα και Στουρναρέικα, επιστρέφουμε στην πύλη, όπου και ολοκληρώνουμε τη διαδρομή μας. Τον 15 Αύγουστο της Παναγίας πανηγυρίζουν τα περισσότερα μοναστήρια και χωριά των Τρικάλων, αφού σχεδόν όλα διαθέτουν ένα ναό ή ένα ξοκλήσι αφιερωμένο στη χάρη της. Οι γιορτινές αυτές μέρες του καλοκαιριού είναι οι μέρες επιστροφής. Τα χωριά ζωντανεύουν από τους επισκέπτες και τους ξενιτεμένους που έχουν γυρίσει στους γενέθλιους τόπους. Ιδιαίτερο λαογραφικό και ιστορικό ενδιαφέρον παρουσιάζει ο χορός των γερόντων,
που γίνεται κάθε χρόνο το 15 Αύγουστο στο Γαρδίκι Ασπροποτάμο. Οι γέροντες του χωριού χορεύουν το βράδυ της τρίτης και τελευταίας ημέρας του πανηγυριού, κρατώντας αναμένες λαμπάδες. Παρόλο που το χορό τους τον χαρακτηρίζει η κατάνοιξη και η αίσθηση του επικείμενου αποχωρισμού τους από τη ζωή, δεν είναι ένας λυπητερός χορός. Στο τέλος, μάλιστα, γίνεται αναπαράσταση μιας μάχης από τη μικρασιατική εκστρατεία, στην οποία είχαν λάβει μέρος πολλοί γαρδικιώτες. Με τον ερχομό του φθινοπόρου, το τοπίο αλλάζει. Στον κάμπο, οι περισσότερες γεωργικές εργασίες ολοκληρώνονται. Τελευταία γίνεται η συγκομιδή του βαμβακιού, που αποτελεί μία από τις βασικές καλλιέργειες της περιοχής. Στη συνέχεια, η γη θα οργωθεί για να είναι έτοιμη για τις καλλιέργειες του χειμώνα. Στα βουνά, τα δάση από δρύς, οξιές και καστανιές ντύνονται στα χρυσοκόκκινα και στραφταλίζοντας τις ακτίνες του ήλιου υποδέχονται τους φθινοπορεινούς περιπατητές. Με τα πρωτοβρόχια, οι παραθεριστές εγκαταλείπουν σιγά σιγά τα βουνά και επιστρέφουν στις πόλεις. Παρόλα αυτά, τα χωριά της Πίνδου, μες στη φθινοπορεινή μελαγχολία τους, παραμένουν φιλόξενα και χαίρονται στην εμφάνιση του απρόσμενου επισκέπτη. Τα πάμπολα πέτρινα τοξωτά γεφύρια ή αλλιώς καμάρες, χαρακτηριστικό του νομού, διευκόλυναν σε παλιότερες εποχές την επικοινωνία με την ομαλή διάβαση των ποταμών και των ορμητικών χυμάρων. Η μεγάλη σημασία που είχαν τα γεφύρια αυτά για τις τοπικές κοινωνίες αποτυπώνεται στους ακόλουθους στίχους ενός δημοτικού θεσσαλικού τραγουδιού. Ο κόσμος φτιάνουν εκκλησιές, φτιάνουν και μοναστήρια, φτιάνουν και πετρογέφυρες για να περνούν διαβάτες. Αριστουργήματα της λαϊκής αρχιτεκτονικής, τα γραφικά αυτά τοξωτά γεφύρια χτίζονταν με πέτρες της περιοχής, κυρίως από υπηρώτες μαστόρους που περιόδευαν ανά την Ελλάδα σε μπουλούκια. Λιτά και απέριτα απομεινάρια μιας χαμένης πια τέχνης από εποχές που ο άνθρωπος ζούσε σε αρμονία με το φυσικό περιβάλλον, εντυπωσιάζουν σήμερα για τη θαυμαστή ισορροπία χρηστικότητας και αισθητικής. Ο χειμώνας είναι από τις πιο χαρακτηριστικές εποχές για την ορεινή Πίνδο. Πυκνά χιόνια σκεπάζουν το τοπίο και το ένα μετά το άλλο τα ορεινά χωριά ντύνονται στα λευκά. Από το Μουργάνι, το δεύτερο πέρασμα στα βορειοδυτικά του Κόζιακα, ξεκινά μια άλλη διαδρομή προς το εσωτερικό της Πίνδου. Μετά τον Ηλότοπο
θα συναντήσουμε το παραδοσιακό χωριό Καστανιά. Η Καστανιά, την περίοδο της τουρκοκρατίας, ήταν το μεγαλύτερο ορεινό χωριό της περιοχής. Για μεγάλο διάστημα λειτουργήσε σε αυτή η ονομαστή Δημοστέργιο Σχολή, από την οποία αναδείχτηκαν σπουδαίοι επιστήμονες και άνθρωποι των γραμμάτων. Κτισμένη σε ένα γαλήνιο τοπίο, κατάφυτο με καστανιές, φουντουκές, οξιές και έλατα, προσφέρεται για διακοπές καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Συνεχίζοντας τη χειμωνιάτικη διαδρομή μεταξύ των χωριών Κρανιάς και Δολιανών, θα βρεθούμε μπροστά στο ονομαστό μοναστήρι του Τιμίου Σταυρού. Σε υψόμετρο 1150 μέτρων στέκει επιβλητικό ένα μνημείο σπάνιας αρχιτεκτονικής, μοναδικό στα Βαλκάνια. Κτισμένο γύρω στο 1770 από μαλακή πέτρα της περιοχής, εντυπωσιάζει τον επισκέπτη με την κομψότητά του, τον πλούσιο λαϊκό ανάγλυφο διάκοσμο και ιδιαίτερα με τους 12 τρούλους του. Αφήνοντας πίσω μας το μοναστήρι των Δολιανών, περνούμε από τα χωριά Άγιος Νικόλαος, Δέση, Πύρα, ενώ συναντάμε λευκοντυμένο τούτη τη φορά το ναό της Αγίας Παρασκευής. Σε πολύ μικρή απόσταση από το ναό αντικρίζουμε τον Εραϊδοχώρη. Τον Εραϊδοχώρη με τα δάση από αιωνόβια έλατα και με τις κορυφές Μαρόσα και Νεράιδα να το περιβάλλουν, το χειμώνα γίνεται ένας τόπος ιδηλιακός για τους λάτρεις των χειμερινών διακοπών. Στους ζεστούς ξενώνες και τα μικρά άνετα ξενοδοχεία του προσφέρει στους πιστούς φίλους του θαλπορή αλλά και αξέχαστες εμπειρίες. Στη συνέχεια φτάνουμε στο Περτούλι. Περιτριγυρισμένο από τα χιονισμένα έλατα στα 1150 μέτρα, βρίσκεται ανάμεσα στα βουνά Νεράιδα, Κόζιακα, Λουπάτα, Μαρόσα και Αυγό. Το όνομα του χωριού αναφέρεται για πρώτη φορά σε έναν από τους κώδικες της Μονής Βαρλάμ των Μετεώρων στις αρχές του 10ου αιώνα. Κατά την Επανάσταση του 1821 ήταν μαζί με το Γαρδίκι, την Κρανιά, το Χαλίκι, την Καστανιά και τον Εραϊδοχώρη από τα πιο ονομαστά βλαχοχώρια. Εδώ, την περίοδο της Εθνικής Αντίστασης, έδρευε το Γενικό Στρατηγείο του Ελλάς. Το Περτούλι αποτελεί τα τελευταία χρόνια ένα από τους πιο γνωστούς χειμερινούς προορισμούς. Προσφέρει ποικίλες επιλογές διαμονής, διατροφής και διασκέδασης, διατηρώντας παράλληλα τον παραδοσιακό του χαρακτήρα. Οι πλούσιοι ιδιότοποι του, όπως είναι το δάσος της Μάνας, στο οποίο ζουν ελάφια, ζαρκάδια, λύκοι και αρκούδες, συγκεντρώνουν το ενδιαφέρον πολλών επισκεπτών. Από το εκκλησάκι των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου μπορεί κανείς να ανεβεί πεζός στο καταφύγιο του εκδρομικού μορφωτικού ομίλου Τρικάλων στα 1738 μέτρα και στην ψηλότερη κορυφή του Κόζιακα, την Αστραπή. Τρεις μήνες έχει άνοιξη και 3 το καλοκαίρι. 3 έχει το φθινόπωρο και 3 έχει ο χειμώνας.
Πέφτουν τα χιόνια στα βουνά, τα κρίσταλα στους κάμπους, πέφτουν τα άνθια από τα κλαριά, μαραίνουν τα χορτάρια. Το χωριό Ελάτη, σε υψόμετρο 900 μέτρων, το χειμώνα αποκτά μια ιδιαίτερα ελκυστική φυσιογνωμία. Αυτό, σε συνδυασμό με την αξιόλογη υποδομή που διαθέτει για φιλοξενία, το καθιστούν πόλο έλξης για τους επισκέπτες που έρχονται για ολιγοήμερες ή μεγαλύτερης διάρκειας διακοπές. Το μοναδικό χιονοδρομικό κέντρο στη Δυτική Θεσσαλία βρίσκεται μεταξύ Ελάτης και Περτουλίου, σε μια ιδανική τοποθεσία που περιβάλλεται από πανύψηλα έλατα στη θέση περτουλιώτικα λιβάδια. Τα τελευταία χρόνια το χιονοδρομικό κέντρο αναβαθμίστηκε, αποκτώντας σύγχρονη τεχνική υποδομή και εξοπλισμό, όσο και κατάλληλα ειδικευμένο προσωπικό, με αποτέλεσμα την άρτια και ασφαλή λειτουργία του. Η διάνοιξη και διαμόρφωση νέας πίστας 1.400 μέτρων, η κατασκευή σύγχρονου εναέριου αναβατήρα μήκους 1.100 μέτρων, με δυνατότητα μεταφοράς 600 περίπου ατόμων την ώρα, είναι λειτουργικές και παράλληλα φιλικές προς το περιβάλλον παρεμβάσεις. Όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με το υψηλό επίπεδο παροχής υπηρεσιών, δημιουργούν έναν χώρο που συμβάλλει δυναμικά στην εικόνα της περιοχής, αλλά και αναδεικνύει τις θετικές επεμβάσεις στο περιβάλλον, με σκοπό πάντα τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής μας. Εδώ ολοκληρώνεται η περιήγησή μας σε έναν όμορφο τόπο που τον χαρακτηρίζει η αρμονία της αντίθεσης μεταξύ ορεινού όγκου και κάμπου. Με ζεστούς, φιλόξενους ανθρώπους, ζωντανή λαϊκή παράδοση αποπνέει την αίσθηση του απλού και οικείου, την αίσθηση του αυθεντικού, που εδώ ακόμα δεν έχει χαθεί. Ο νομός Τρικάλων σίγουρα θα είναι μια μεγάλη αποκάλυψη για εκείνους που επιθυμούν να γνωρίσουν μια άλλη Ελλάδα.